Εισαγωγή στην προς Γαλάτας επιστολή, σελίδα 747. Γαλατία ελέγεται η εν τη Μικρά Ασία χώρα, της οποίας κυριότατε πόλεις υπήρξαν η Άγκυρα, η Πεσσινούς και το Τάβιον, και η οποία διακρίνοντο της Φρυγίας, της Πισιδίας και της Λικαονίας, έτινες βραδύτερον συναπετέλεσαν μετάλλων τεινών μικρασιατικών τμήματων τη Ρωμαϊκήν επαρχίαν της Γαλατίας. Την χώρα ταύτην επεσκέφθη ο Απόστολος για πρώτην φοράν κατά τη δευτέραν αποστολικήν οδηπορίαν του, ότε διήλθε τη Φρυγίαν και τη Γαλατικήν χώραν. Πράξεων κεφάλαιο Ι σιγματάφ στίχος 6 και γένετο δεκτός υπό των Γαλατών με ενθουσιασμού και με εξαιρετικών εκδηλώσεων στοργής και σεβασμού. Προς Γαλάτας κεφάλαιο Δ στίχη 13 και εξής. Αλλά μετά την εις Γαλατίαν επίσκεψην ταύτην του Παύλου, εισεχώρησαν εις τας νεοσυστάτους εκεί εκκλησίας Ιουδαΐζοντες ψευδοδιδάσκαλοι, ήτην εις εκήρυτον ως απαραίτητον προσωτηρίαν την τήρηση των τελετουργικών διατάξεων του νόμου και προπαντός της περιτομής. Όπως δε επιτύχουν τη διάδοση των πλανών των τούτων, επεχείρησαν με συκοφαντίας και διαβολάς να κλονίσουν το αποστολικό κύρος του Παύλου. Βεβαιούντες ότι ούτως δεν είναι ο αληθινός Απόστολος όπως ήσαν οι μεγάλοι Απόστολοι Πέτρος, Ιωάννης και Ιάκωβος, ήτινες θεωρούντος στήλη της Εκκλησίας. Τα συκοφαντίας και πλάνας ταύτας ανεσκεύασε προφορικός ο Απόστολος, πιθανότατα κατά την δευτέραν επίσκεψή του εις τας Εκκλησίας της Γαλατίας, η οποία γένετο κατά την τρίτην αποστολικήν οδηπορίαν, ο λίγων προτού να καταλήξει στην Έφεσον, όπου παρέμεινεν επί τριετία. Πράξεων κεφάλαιο Ι στίχος 23 και κεφάλαιο Ι στίχη 1-20. Αλλά και μετά την προφορικήν ταύτην ανέρεσιν, από την οποία εφάνισαν προς στιγμήν οι Γαλάτε ότι επίσθησαν, εισεχώρησαν εκ νέου οι ψευδάδελφοι και προεκάλεσαν μεγάλη μεταξύ των χριστιανών αναταραχήν. Κατόπιν τούτου, απευθύνει ο Θείος Παύλος την επιστολήν ταύτην ο λίγων χρόνων μετά την αφιξήν του εις Έφεσον, ήδη περί το τέλος του 52 μετά Χριστόν. Κεφάλαιον Α, σελίδα 747, στίχη 1-10, προσφώνησης, ευλογία, προτροπέ. 1. Εγώ Παύλος, Απόστολος, ο οποίος ούτε από ανθρώπους έλαβα το αξίωμα αυτό, ούτε διαμέσου ανθρώπου εκλήθην εις αυτό, αλλά κατευθείαν από τον Ιησούν Χριστόν και τον Θεόν Πατέρα, ο οποίος τον ανέστησεν εκ νεκρών. 2. Και όλοι οι αδελφοί που είναι μαζί μου, γράφαμε την επιστολήν ταύτην προς τις Εκκλησίας της Γαλατίας. 3. Ήρθε να είναι μαζί σας χάρις και ειρήνη από τον Θεόν Πατέρα και από τον Κύριόν μας Ιησούν Χριστόν. 4. Ο οποίος παρέδωκε θεληματικός τον εαυτόν του εις θάνατον δια τας αμαρτίας μας, για να μας ελευθερώσει από την πονηρίαν και κακίαν που επικρατεί στην παρούσαν ζωήν. Και ο θάνατός του αυτός για την ελευθερίαν και απολύτρωσήν μας έγινε σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, ο οποίος είναι και πατήρ μας. 5. Εις αυτόν πρέπει πάσα η δόξα εις τους απεράντους και ατελειώτους αιώνας. Αμήν. 6. Απορώ, διότι τόσο γρήγορα απομακρύνεστε από τον Θεόν, ο οποίος σας εκάλεσε εξαιτίας της χάριτος και της δωρεάς του Χριστού, και μεταπηδάτε εις άλλην περισσοτηρίας διδασκαλίαν, την οποίαν αυτοί που σας την διδάσκουν κακώς την λέγουν Ευαγγέλιον. 7. Πράγματι, αυτό που λέγουν αυτοί Ευαγγέλιον δεν είναι τίποτε άλλο παρά μόνον ότι υπάρχουν μερικοί οι οποίοι σας ταράτουν και θέλουν να μεταβάλουν και να αλλοιώσουν το αληθές περί Χριστού κήρυγμα. 8. Αλλά να εξεύρετε το εξής. Εάν ακόμη και οι μίσοι Απόστολοι ή και άγγελος από τον ουρανόν κηρύττει σας άλλο Ευαγγέλιον διαφορετικόν από εκείνο που σας εκηρύξαμεν, ας είναι ανάθεμα και χωρισμένος διαπαντός από τον Χριστό. 9. Καθώς και πρωτήτερα όταν είμεθα μαζί σας έχομεν είπε και τώρα πάλι σας λέγω. Εάν κανείς κηρύττει σας Ευαγγέλιον άλλο εκτός εκείνου το οποίο διδάχθητε από εμέ, ας είναι αναθεματισμένος και χωρισμένος από τον Χριστόν. 10. Το Ευαγγέλιον που σας διδάξαμεν, αυτό και μόνον είναι το αληθινόν Ευαγγέλιον. Διότι τώρα θέλω να πείθω και να εξασφαλίζω την επιδοκιμασία των ανθρώπων ή προσπαθώ πώς να είμαι εντάξει ενώπιον του Θεού. Ή μήπως ζητώ να αρέσκω εις ανθρώπους. Όχι, διότι αν ακόμη και τώρα επεδίωκω να αρέσκω εις ανθρώπους, δεν θα είμαι δούλος του Χριστού.
Στίχοι 11-24. Η διδασκαλία και το αποστολικών έργων του Παύλου προέρχεται από τον Θεόν. 11. Σας γνωστοποιώ δε αδελφοί ότι το Ευαγγέλιον που εκηρύχθη σας από εμέ δεν είναι επινόημα ανθρώπου. 12. Διότι όχι μόνον οι λοιποί Απόστολοι, αλλά και εγώ δεν παρέλαβον αυτό από άνθρωπον, ούτε το εδιδάχθην από άνθρωπον, αλλά παρέλαβον αυτό κατευθείαν δι' αποκαλύψεως του Θεού, ο οποίος αμέσως μου εφανέρωσε και μου απεκάλυψε τον Ιησούν Χριστόν. 13. Ότι δε με υπερφυσική αποκάλυψη μου παρεδόθη από αυτόν τον Θεόν το Ευαγγέλιον, αποδεικνύεται από την κατά το παρελθόν δράση μου. Διότι ακούσατε την διαγωγή που έδειξα κάποτε όταν οικολούθουν των νόμων και τα έθιμα των Ιουδαίων. Ακούσατε δηλαδή ότι υπερβολικά κατεδίωκον την Εκκλησία του Θεού και προσεπάθουν να την καταστρέψω. 14. Και προόδευα εις τον Ιουδαϊσμόν περισσότερον από πολλούς συνομιλικάς μου εις το έθνος μου και δείκνυον περισσότερον από αυτούς ζήλων υπέρ των παραδόσεων που παρελάβομεν από τους πατέρας. 15. Όταν όμως ευηρεστήθη ο Θεός, ο οποίος με εξεχώρισε και με εξέλεξεν από τον καιρόν ακόμη που ήμην στην κοιλία της μητρός μου και με εκάλεσε δια της χάριτός του, χωρίς εγώ από τα έργα μου να είμαι άξιος για μια τέτοια εκλογήν. 16. Δια να αποκαλύψει τον ιόν αυτού εις το βάθος της ψυχής μου, δια να τον κηρύττω μεταξύ των εθνών, ευθύς δεν συνεβουλεύθην σάρκα και αίμα, δηλαδή ανθρωπών την αϊονδήποτε. 17. Ούτε ανέβην στα Ιεροσόλυμα προς συνάντηση των Αποστόλων που είχαν κληθεί προ εμού εις το αποστολικόν αξίωμα, αλλά επήγα στην Αραβίαν και πάλιν επέστρεψα στην Δαμασκόν. 18. Έπειτα, με τα 3 έτη αφότου επέστρεψα εις τον Χριστόν, ανέβην εις Ιεροσόλυμα για να γνωρίσω τον Πέτρον και έμεινα πλησίον του 15 ημέρας. 19. Άλλον δε από τους Αποστόλους δεν είδον, παρά μόνον τον Ιάκωβον των αδελφών του Κυρίου. 20. Από αυτά που σας γράφω αποδεικνύεται ότι το αποστολικόν αξίωμα και το Ευαγγέλιον δεν τα έλαβα από άνθρωπον ούτε από άλλων Απόστολων. Είναι δε ταύτα αλήθεια και ιδού βεβαιώνω ενώπιον του Θεού ότι δεν ψεύδομαι. 21. Έπειτα μετά τη διαμονή μου αυτήν εις Ιεροσόλυμα ήρθον στα μέρη της Συρίας και της Κιλικίας. 22. Ήμην δε άγνωστος προσωπικός σας εκκλησίας της Ιουδαίας που από τον Ιουδαϊσμόν επέστρεψαν εις Χριστόν και διατελούν εν κοινωνία μετά του Χριστού. 23. Μόνον δε οίκουαν συνεχώς οι χριστιανοί των εκκλησιών αυτών ότι εκείνος ο οποίος άλλοτε μας κατεδίωκε τώρα κηρύττει την πίστη την οποία άλλοτε προσεπάθη να αφανίσει. 24. Και δοξολόγουν τον Θεόν για τη θαυματήν αυτήν μεταβολήν μου. Κεφάλαιον Β, σελίδα 750, στίχη 1-10. Το Ευαγγέλιον και η διακονία του Παύλου ενεκρίθησαν υπό των άλλων Αποστόλων. 1. Κατόπιν από το εις Συρίαν και Κιλικίαν ταξιδιών μου, μετά 14 όλα έτη ανέβην πάλιν εις Ιεροσόλυμα μαζί με τον Βαρνάβαν και πήρα μαζί μου και τον Τίτον. 2. Ανέβην δε σύμφωνα με αποκάλυψη που μου έκαμεν ο Θεός και ανεκοίνωσε στους χριστιανούς των Ιεροσολύμων το Ευαγγέλιον που κηρύττω μεταξύ των εθνικών, ιδιαιτέρως δε εξέθεσα τούτο εις τους επισήμους και περηφανείς εκ των Αποστόλων, για να αποδειχθεί μήπως ματέως κοπιάζω ή εκοπίασα. 3. Όχι δε μόνον το Ευαγγέλιόν μου ευρέθη γνήσιον, αλλού δε ο Τίτος, ο οποίος ήτο μαζί μου και έτι το Έλλην και απερίτμητος δεν είναι αγκάστη να περιτμηθεί. 4. Δεν είναι αγκάστη δε ουδέ είναι έχθην εγώ να περιτμηθεί, εξαιτίας των εισχωρισάντων υπούλωση στην εκκλησία ψευδαδέλφων, οι οποίοι εμβήκαν σε κατάσκοποι για να επιβουλευθούν την ελευθερία μας που μας έδωκεν η μετά του Χριστού ένωσης και κοινωνία μας και για να μας υποδουλώσουν στην ανυπόφορον δουλείαν των τυπικών διατάξεων του νόμου. 5. Εις αυτούς τους ψευδαδέλφους ουδεπιστιγμήν υπεχωρήσαμεν και δεν υπετάχθημεν στην αξιοσύνη τους να περιτμηθεί ο Τίτος. Και κάμαμεν όλην αυτήν την αντίσταση για να διατηρηθεί εσάς η αλήθεια του Ευαγγελίου. 6. Περί δε των επισήμων και θεωρουμένων μεγάλων δεν με ενδιαφέρει διόλου τι εφρόνουν άλλοτε, ότε δεν εμπόδιζον την περιτομήν και την τήρηση των διατάξεων του νόμου. Ο Θεός δεν αποβλέπει πρόσωπον ανθρώπου και δεν μεροληπτεί.
και δεν ενδιαφέρομαι τι εφρόνουν άλλοτε, διότι ύστερον όταν συνειδήθημεν και συνεζητήσαμεν, οι επίσημοι Απόστολοι δεν προσέθεσαν εις εμέ τίποτε περισσότερον από όσα εγνώριζον και εκήρυτον. 7. Αλλά τουναντίον επίσθησαν και είδαν ότι μου ενεπιστεύθη ο Θεός να κηρύττω το Ευαγγέλιον εις τους απεριτμήτους εθνικούς, καθώς και ο Πέτρος εις τους περιτμημένους Ιουδαίους. 8. Διότι ο αυτός Κύριος, ο οποίος έκαμεν άξιόν του τον Πέτρο να είναι Απόστολος εις τους περιτμημένους Ιουδαίους, αξίωσε και εμένα αποσταλώ εις τους εθνικούς. 9. Και επειδή πληροφορήθησαν από αυτά τα πράγματα την χάριν η οποία μου εδόθη υπό του Θεού, ο Ιάκωβος και ο Κηφάς και ο Ιωάννης, οι οποίοι θεωρούνται ότι είναι στήλοι στηρίζοντες την Εκκλησία, έδωκαν εις εμέ και τον Βαρνάβαν, τας δεξιάς χείραστον, εις σημείων επικοινωνίας και ομονίας, και συνεφώνησαν ημείς να κηρύττωμεν εις τους εθνικούς, αυτοί δε να κηρύττουν εις τους περιτμημένους. 10. Μα συνέστησαν δε μόνον να ενθυμούμεθα τους πτωχούς της Εκκλησίας των Ιεροσολύμων και φροντίζομεν περί αυτών. Αυτό δε και επεμελήθην με ζήλο να το εκτελέσω επακριβώς. Στίχη 11-21. Ο Παύλος αντιλέγει στον Πέτρον και δεικνύει την ανεξαρτησία του αποστολικού του κύρους. 11. Όταν δε ήλθεν ο Πέτρος εις την Αντιόχειαν, επί παρουσία του, αντέστην και διεφώνησα προς αυτόν, διότι είτο αξιοκατάκριτος. 12. Και είτο αξιοκατάκριτος, διότι προτού να έλθουν μερικοί από τους χριστιανούς των Ιεροσολύμων, όπου ο Ιάκωβος είτο επίσκοπος, συνέτρωγε με τους εξεθνών χριστιανούς. Όταν όμως ήλθον ούτι, απέφευγε και απεχωρίζετο, φοβούμενος μήπως σκανδαλίσει τους εξιουδαίων χριστιανούς. 13. Και υπεκρίθησαν μαζί του και οι λοιποί εν Αντιοχία εξιουδαίων χριστιανοί, ώστε συμπαρεσύρθη στην υποκρισία των εκείνην και αυτός ακόμη ο Βαρνάβας. 14. Αλλά όταν είδα ότι δεν βαδίζουν ορθώς ως προς την αλήθεια του Ευαγγελίου, είπα εις τον Πέτρον εμπρός εις όλους: εάν σύ και τι είσαι γενετής Ιουδαίος, ζεις και πολιτεύεσαι τώρα που έγινες μαθητής του Χριστού όπως οι εξεθνικών χριστιανοί και όχι όπως οι Ιουδαίοι, γιατί με αυτό που κάνεις τώρα αναγκάζεις τους εξεθνών χριστιανούς να ακολουθούν τα έθιμα και τας παραδόσεις των Ιουδαίων? 15. Εμείς είμεθα εκγενετής Ιουδαίοι και δεν είμεθα εθνικοί που αγνοούν τον αληθή Θεόν και δουλεύουν στην αμαρτία. 16. Επειδή όμως εμάθαμεν από την προσωπική μας πείραν ότι δεν γίνεται δίκαιος ο άνθρωπος με την τήρηση των τυπικών διατάξεων του Μωσαϊκού νόμου, αλλά μόνον διαμέσου της πίστεως εις τον Ιησούν Χριστόν, και εμείς επιστεύσαμεν εις τον Ιησούν Χριστόν, δια να γίνομεν δίκαιοι από την πίστη εις τον Χριστόν και όχι από τα έργα του Μωσαϊκού νόμου. Διότι, καθώς αναφέρεται και στους ψαλμούς, δια των έργων του νόμου δεν θα δικαιωθεί κανένας άνθρωπος. 17. Αλλά αν υποθέσομεν ότι η τήρηση του νόμου είναι επιβεβλημένη και συνεπώς εμείς που αφήκαμε τον νόμον ημαρτήσαμεν και ευρέθημεν αμαρτωλοί, μόνο και μόνο διότι ζητούμε να δικαιωθόμεν δια της πίστεως και κοινωνίας μας με τον Χριστόν, τότε γεννάται το άτομον ερώτημα: άραγε ο Χριστός είναι υπηρέτης αμαρτίας, αφού αυτός συνετέλεσε να αφήσουμε τον νόμον? Μη γέννητο να είπομεν μια τέτοια βλασφημία. 18. Καταλήγομεν δε ορισμένος εις την βλασφημίαν αυτήν, εάν δεχθόμενος αληθεί την υπόθεση που εκάμαμεν. Διότι, εάν εκείνα τα οποία κατήργησα και υθέτησα ως ανωφελή, δηλαδή τα τυπικάς διατάξεις του νόμου, ταύτα πάλιν τηρώ ως αναγκαία και απαραίτητα δια τη σωτηρίαν, με την επάνωδόν μου αυτήν στην τήρηση του νόμου, αποδεικνύω παραβάτην των εαυτών μου, διότι βεβαίω εμπράκτος ότι κακώς πρωτήτερα υθέτησα των νόμων και ημάρτησα όταν επροτίμησα τη δια του Χριστού σωτηρίαν. 19. Αλόχη, δεν ημάρτησα ούτε είμαι παραβάτης, διότι εγώ δια του νόμου τον οποίον κατέλησα και ο οποίος τιμωρεί με θάνατον κάθε παραβάτην του, απέθανον ως προς τον νόμον δια να ζήσω προς δόξαν Θεού. 20. Δια του βαπτίσματος έχω σταυρωθεί και αποθάνει μαζί με τον Χριστόν, και αφού είμαι πεθαμένος δεν έχει πλέον καμία ισχύ δι' εμέ ο νόμος. Ναι, έγινα κοινωνός του σταυρικού θανάτου του Χριστού και είμαι πεθαμένος. Δεν ζω δε πλέον εγώ,
ο παλαιός δηλαδή άνθρωπος, αλλά ζει μέσα μου ο Χριστός. Την φυσική δε ζωή που ζω μέσα στο σώμα μου τώρα που επέστρεψαν εις τον Χριστόν, ζω εμπνεόμενος και κυριαρχούμενος από την πίστην εις τον Υιόν του Θεού, ο οποίος με ηγάπησε και παρέδωκε τον εαυτόν του δια τη σωτηρίαν μου. 21. Όχι, δεν απορρίπτω ως ανωφελή την χάριν που μου εχάρισε ο Θεός. Ορισμένος δε θα θετήσω την χάριν ταύτην, εάν επανέλθω εις τον νόμον. Διότι για να επανέλθω εις τον νόμον, σημαίνει ότι παραδέχομαι ότι μπορώ να δικαιωθώ και να σωθώ δια του νόμου. Αλλά αν η δικαίωση του ανθρώπου επιτυγχάνεται δια του Μωσαϊκού νόμου, έπεται ότι ο Χριστός απέθανε χωρίς λόγον και ήτο περιττός ο θάνατός του. Κεφάλαιον Γ, σελίδα 753, στίχη 1-5, ο Παύλος επιτιμά τους Γαλάτας. 1. «Ω ανόητοι Γαλάτε, ποιος σας εβάσκανε δια τας προόδου σας εις την πίστην και την αρετήν, ώστε τώρα να μην πείθεστε εις την αλήθειαν σεις, εμπρός στα μάτια των οποίων καθαρά και με κάθε ακρίβειαν εζωγραφήθη δια του κηρύγματος που εκάμαμεν μεταξύ σας ο Ιησούς Χριστός εσταυρωμένος». 2. Και για να σας πείσω ότι μόνον πονηρά και διαβολική συνεργία έφερε την σημερινή οπισθοδρόμησή σας, δεν θα χρησιμοποιήσω πολλούς συλλογισμούς και αποδείξεις. Τούτο μόνον θέλω να μάθω από σας. Τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος τα ελάβατε από την τήρηση των διατάξεων του νόμου ή διαμέσου του κηρύγματος στο οποίο επιστεύσατε? Αναντηρήτως τα ελάβατε διότι ακούσατε και επιστεύσατε στο κήρυγμά μας. 3. Είστε λοιπόν τόσο πολύ ανόητοι? Αφού εκάματε αρχήν με την χάριν του Αγίου Πνεύματος, καταλήγετε τώρα στην τήρηση των διατάξεων του νόμου που έχουν να κάμουν με την σάρκα και όχι με την αναγέννηση της καρδίας. 4. Τόσας ευεργεσίας που ελάβατε με τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος, τας ευηργετήθητε ανοφελώς και εις μάτιν? Και ήθε να ήσαν μόνον εις μάτιν, όχι δε και προζημίαν και πνευματικήν κατάκρισήν σας. 5. Ο Θεός λοιπόν, ο οποίος σας χορηγεί πλουσίως την χάριν του Αγίου Πνεύματος και ενεργεί μεταξύ σας έργα υπερφυσικής δυνάμεως, σας χορηγεί και ενεργεί ταύτα λόγω του ότι ετηρήσετε τον νόμον ή διότι επιστεύσατε στο κήρυγμα? Βεβαίως διότι επιστεύσατε. Στίχη 6-14. Η σωτηρία του χριστιανού εκ πίστεως και κατά την Παλαιάν Διαθήκην. 6. Καθώς και ο Αβραάμ επίστευσεν εις τον Θεόν και ελογαριάστη εις αυτόν η πίστης αυτή, έτσι ώστε ο Θεός να τον δοκιμάσει. 7. Συνεπώς, μάθετε και γνωρίζετε ότι όχι εκείνοι που τηρούν τον νόμον, αλλά όσοι κυριαρχούνται από την πίστη, αυτή είναι τέκνα του Αβραάμ. 8. Επειδή δε η Γραφή προείδεν ότι διαμέσου της πίστεως μέλει να δικαιώσει τους εθνικούς ο Θεός, προανίκηρε το χαρμόσυνον μήνυμα εις τον Αβραάμ ότι θα ευλογηθούν διασού όχι μόνον εν έθνος το Ιουδαϊκόν, αλλά όλα τα έθνη. 9. Διαναλέγει δε ο Θεός ότι όλα τα έθνη θα ευλογηθούν διαμέσου του Αβραάμ, σημαίνει ότι δεν λογαριάζεται διόλου η σαρκική συγγένεια, αλλά όσοι πιστεύουν εις οποιονδήποτε έθνος και αν ανήκουν, ευλογούνται μαζί με τον Αβραάμ, ο οποίος εξιώθη της ευλογίας διότι επίστευσε. 10. Μόνον δε δια της πίστεως δίδονται οι ευλογίες, διότι όσοι βασίζονται εις τα έργα του νόμου διατελούν υποκατάραν, διότι έχει γραφεί σε αυτόν τον νόμον. Είναι καταραμένος καθένας που δεν μένει σταθερός εις όλαν εξαιρέτως τα γραμμένα εις το βιβλίο του νόμου, δια να εκτελέσει επακριβώς αυτά. 11. Ότι δε δια του νόμου κανείς δεν λαμβάνει την δικαίωση ενώπιον του Θεού είναι φανερόν, διότι καθώς λέγει αυτός ο νόμος, ο δίκαιος θα ζήσει και θα σωθεί δια της πίστεως. 12. Ο νόμος όμως την δικαίωση που υπόσχεται δεν τη βασίζει επί της πίστεως, αλλά καθώς λέγεται εις το Λεβιτικόν, εκείνος που επίησε και τήρησε αυτά, δηλαδή τα προστάγματα του νόμου, θα ζήσει δι' αυτόν. Ποιος όμως τα ετήρησεν όλα? Κανείς. Όλοι λοιπόν ως παραβάτε του νόμου διατελούμεν υποκατάραν. 13. Από την κατάρα δε αυτήν του νόμου μας εξηγόρασε ο Χριστός και ως λύτρα δια την εξαγοράν μας αυτήν κατέβαλε το ότι έγινε χάριν ημών καταραμένος. Και έγινε καταραμένος διότι εκρεμάστη στο σταυρόν. Είναι δε γραμμένον.
Καταραμένος να είναι καθένας που κρέμεται και πεθαίνει επάνω εις το ξύλον. 14. Κι έτσι έγινε ο Χριστός καταραμένος, δια να έλθει διαμέσου του Ιησού Χριστού εις τους εθνικούς η ευλογία, την οποία ο Θεός υπεσχέθη στον Αβραάμ, δια να λάβομεν δια της πίστεως το Άγιον Πνεύμα, την ανεκτήμητον αυτήν ευλογίαν που μας υπεσχέθη ο Θεός. Στίχη 15-29. Ο Μωσαϊκός νόμος παιδαγωγός εις Χριστόν. Δια της πίστεως εις τον Ιησούν Χριστόν γινόμεθα ιοί του Θεού. 15. Αδελφοί, προς περισσότεραν σαφήνειαν σας ομιλώ με παραδείγματα όπως συμβαίνουν τα πράγματα στους ανθρώπους, και θα χρησιμοποιήσω ανθρώπινο παράδειγμα για να σας εξηγήσω πως η επαγγελία αυτή που μας έδωκε ο Θεός περί της ευλογίας έχει μεγαλύτεραν ισχύν από τον νόμον. Ιδού το παράδειγμα. Διαθήκην ανθρώπου που ανεγνωρίστη μετά το θανατόν του ως νησία και έγκυρος, και ότι αυτή είναι έγγραφον ανθρώπινων, όμως κανένας δεν την καταργεί ή δεν προσθέτει κάτι σε αυτήν. 16. Αλλά και ο Θεός διαθήκην έκαμε προς τον Αβραάμ όταν έδωκε τας υποσχέσεις αυτόν και εις το σπέρμα αυτού. Δεν είπε δε ο Θεός και εις τα σπέρματα όπως θα έλεγεν εάν επρόκειτον περί πολλών απογόνων, αλείπεν ως να επρόκειτο περί ενός απογόνου εις το σπέρμα σου, το οποίο είναι ο Χριστός. 17. Εφαρμόζω τώρα το προηγούμενο παράδειγμα και λέγω τα εξής. Την διαθήκην αυτή που επεκυρώθη πρωτήτερα από τον Θεόν με όρκον και ανεφέρετον στο Χριστόν, δεν μπορεί ο νόμος που ήλθεν ύστερα από 430 έτη να την ακυρώσει ώστε να καταργήσει την υπόσχεση του Θεού. Θα την κατήριει δε εάν είναι το δυνατόν να επιτύχουμε την κληρονομία δια του νόμου. 18. Διότι αν εκ της τηρήσεως του νόμου επετυγχάνετο η κληρονομία και σωτηρία, δεν θα μας εδίδετο πλέον αυτή ως δωρεά εξ υποσχέσεως, αλλά θα μας εδίδετο ως ανταμοιβή και μισθός της τηρήσεως του νόμου. Αλλά στον Αβραάμ έχει κάμει χαριστικήν δωρεάν ο Θεός δι' υποσχέσεως. 19. Αλλά αφού εκ της τηρήσεως του νόμου δεν επιτυγχάνεται η κληρονομία, γεννάται το ερώτημα, προς ποιον λοιπόν σκοπόν εδόθη ο νόμος? Απάντησης. Προσετέθη ο νόμος εις την επαγγελίαν, ή να με τας καθημερινάς μας παραβάσεις του οδηγηθόμεν η συναίσθηση της ενοχής και αδυναμίας μας, μέχρι ότου έλθει ο απόγονος χάριν του οποίου είχον δοθεί η επαγγελία. Οπότε εμείς με την συναίσθηση της αθλιότητός μας ευκολότερον θα ενεκολπούμεθα των απόγονων του Αβραάμ ήτι των Χριστών, δια του οποίου μας δίδονται ευλογία. Έτσι ο νόμος είχε προσωρινήν ισχύν. Διετάχθη δε με μεσολάβησιν αγγέλων και δόθη διαχειρός του Μωυσέως ως μεσίτου μεταξύ Θεού και Ιουδαίων. 20. Ο μεσίτης δε δεν είναι ενός, αλλά δύο τουλάχιστον προσώπων μεσολαβητής. Για να πραγματοποιηθεί δε η συμφωνία που γίνεται με το μεσίτη, πρέπει και τα δύο πρόσωπα να τηρήσουν τα συμφωνηθέντα. Ο Θεός δε είναι το εν πρόσωπον. Για να επέλθει λοιπόν το αγαθόν αποτέλεσμα του νόμου, έπρεπε και το έτερον μέρος, οι άνθρωποι δηλαδή, να τηρήσουν τη συμφωνία εφαρμόζοντας επακριβώς τον δια του μεσίτου δοθέντα νόμων. Άλλοι άνθρωποι παρέβαιναν τον νόμον και γίνοντο δια τούτο επικατάρατοι. 21. Αλλά αφού ο νόμος είχε ως αποτέλεσμα το να γίνονται οι άνθρωποι επικατάρατοι, γεννάται το ερώτημα. Ο νόμος λοιπόν είναι εναντίος προς τας επαγγελίας και υποσχέσεις τας οποίες έδωκε ο Θεός, περί του ότι θα ευλογούν το διαμέσου του Αβραάμ όλα τα έθνη. Μη γένετο να παραδεχθεί κανείς τούτο. Όχι. Ο νόμος δεν ακυρώνει τας επαγγελίας του Θεού, διότι θα τας εκύρωνε τότε μόνον εάν εδίδωτο τέτοιος νόμος που θα μπορούσε να δώσει αιωνίαν ζωήν στον άνθρωπον. Πράγματι τότε η δικαίωση θα συνετελείτο από τον νόμον αυτόν και θα ακυρώνοντο επαγγελίε. 22. Τώρα όμως έγινε δια του νόμου το εντελώς αντίθετον της δικαιώσεως. Έκλεισε δηλαδή εξ ολοκλήρου ο γραπτός του Θεού νόμος τα πάντα υπό την αμαρτίαν, δια να αποθήσουν οι άνθρωποι των ιατρών και σωτήρα, και έτσι η ευλογία που υπεσχέθη ο Θεός να δοθεί διαμέσου της πίστεως εις τον Ιησούν Χριστόν εις όλους όσοι πιστεύουν. 23. Προτού δε να έλθει η νέα αυτή κατάσταση εις την οποία ισχύει πλέον η πίστης, εφυλατώμεθα από τον νόμον κλεισμένοι καλά σαν εις κάποιον φρούριον δια να καταφύγομεν εις την πίστην η οποία έμελεν εν καιρόν να αποκαλυφθεί. 24.
ώστε ο Μωσαϊκός νόμος έγινε παιδαγωγός μας, ο οποίος μας προπαρασκεύαζεν εις το να αποθήσομεν και γνωρίσομεν το Χριστόν, διαναλάβαμε τη δικαίωση εκ της προς αυτόν πίστεως. 25. Όταν δε ήλθεν η νέα κατάσταση στην οποία ενισχύει η πίστης, δεν είμεθα πλέον κάτω από την παιδαγωγία του νόμου. 26. Διότι όλοι διαμέσου της πίστεως εις τον Ιησούν Χριστόν έγινατε και είστε οι Υιοί του Θεού ενήλικες, όριμοι και χειραφετημένοι. 27. Είστε δε Υιοί του Θεού, διότι όσοι ευαπτίστητε εις το όνομα του Χριστού πιστεύοντες εις Αυτόν ως σωτήρα, ενεδίθητε τον Χριστόν και εινώθητε μετ' αυτού. 28. Δεν υπάρχουν πλέον διαφορές εθνικότητος και κοινωνικής τάξεως και φύλου. Δεν υπάρχει πλέον διαφορά Ιουδαίου και Έλληνος. Δεν υπάρχει διάκριση δούλου και ελευθέρου. Δεν υπάρχει άρσεν και θήλη, διότι όλοι εσείς εγίνατε εις νέος άνθρωπος δια της ενώσεώς σας με τον Ιησούν Χριστόν. 29. Εάν δε εσείς οι εξ-εθνών χριστιανοί ανήκετε εις τον Χριστόν, άρα δια του Χριστού που είναι ο ευλογημένος απόγονος του Αβραάμ, είστε κι εσείς απόγονοι του Αβραάμ και σύμφωνα με την Επαγγελία είστε κληρονόμοι της ευλογίας. Κεφάλαιον Δέλτα, σελίδα 757, στίχη 1-7. Ο Χριστός μας ελευθέρωσε από την δουλεία του νόμου. 1. Και για να σας διασαφίσω την αλήθεια αυτήν, χρησιμοποιώ άλλο ένα παράδειγμα. Λέγω δε τούτο. Εφόσον χρόνων κάθε κληρονόμος είναι ανήλικος, δεν διαφέρει τίποτε από δούλον και την εκύριος όλης της πατρικής περιουσίας την οποία εκληρονόμησε. 2. Και δεν διαφέρει από δούλον, διότι είναι μεν κύριος της πατρικής κληρονομίας, αλλά είναι κάτω από επιτρόπους που τον κηδεμονεύουν και κάτω από οικονόμους που θα διαχειρίζονται την πατρική περιουσία μέχρι του χρόνου τον οποίον όρισε ο διαθέτης πατήρ. 3. Έτσι και εμείς οι χριστιανοί, όταν είμεθα εις νηπιώδη πνευματική κατάσταση, είμεθα δουλωμένοι κάτω από τη στοιχειώδη και ανεπαρκή θρησκευτική γνώση που έχει ο κόσμος των ατελών και παχυλών ανθρώπων. 4. Όταν όμως συνεπληρώθη ο χρόνος που είχε ορίσει η πανσοφία του Θεού, εξαπέστειλεν ο Θεός τον Υιόν Του εις τον κόσμο, ο οποίος έγινε άνθρωπος από γυναίκα και συνεμορφώθη προς τον Μωσαϊκόν νόμον. 5. Δια να εξαγοράσει εκείνους που ήσαν υπό την κατάρα του Μωσαϊκού νόμου, διαναλάβαμε την υιοθεσία που ο Θεός μας είχε υποσχεθεί. 6. Ναι, δεν είστε πλέον δούλοι, αλλά Υιοί του Θεού. Διότι δε είστε Υιοί του επουρανίου Πατρός, δια τούτο εξαπέστειλεν ο Θεός το πνεύμα του Υιού Του εις τας καρδίας σας, το οποίο δίδει την πληροφορία και την παρησία να απευθύνεστε στον Θεό με την κραυγήν και επίκλησιν, Αβά, δηλαδή Πάτερ. 7. Ώστε σύμφωνα με τα λεχθέντα, σύ που επίστευσες στον Χριστόν, δεν είσαι πλέον δούλος, αλλά είσαι κατά χάριν Υιός του Θεού. Εάν δε είσαι Υιός, είσαι συγχρόνως και κληρονόμος του Θεού. Γίνεσαι δε κληρονόμος διαμέσου του Χριστού. Στίχη 8-20. Ο Παύλος επιτιμά πάλιν με αγάπην τους Γαλάτας. 8. Αλλά τότε μεν, όταν είστε εις το σκότος της ιδωλολατρίας, επειδή δεν εγνωρίζατε τον Θεόν, εδουλεύσατε εις θεούς που δεν είναι πραγματικοί θεοί. 9. Τώρα όμως που εγνωρίσατε τον αληθινόν Θεόν, ίδια να είπω καλύτερα τώρα που εγνωρίστητε υπό του Θεού ως τέκνα Του, πώς επιστρέφετε πάλιν στην στοιχειώδη και ατελή θρησκευτική διδασκαλίαν, την πτωχήν και αδύνατον και ανίκανον να σας σώσει, εις την οποίαν πάλιν και εξ αρχής, όπως πρωτήτερα, θέλετε και τώρα να δουλεύετε. 10. Έτσι καταντήσατε να φυλάτετε τα ημέρας εκείνας της εβδομάδος, τας οποίας και οι Εβραίοι και τα εορτάς εκάς του μηνός και τα εορτασίμους εποχάς και τα εορτάς των ετών. 11. Σας φοβούμε μήπως ματέως εκοπίασα δια σας. 12. Λάβετε παράδειγμα εμέ και γίνεστε όμοιοι με εμέ, διότι κι εγώ άλλοτε ήμουν ζηλωτής του νόμου, καθώς θέλετε να γίνετε κι εσείς τώρα αδελφοί. Σας παρακαλώ, όπως εγώ απεκήρυξα τα τυπικάς διατάξεις του νόμου και προσεκολήθην στον Χριστόν, έτσι να γίνετε κι εσείς. Δεν με ειδικήσατε εις τίποτε ώστε να θέλω το κακό σας και να σας ομιλώ εκ πάθους. Τουναντίον, έχω λόγους να σας αγαπώ πολύ. 13. Διότι ξέβρετε
ότι λόγω ασθενείας του σώματός μου αναγκάστην να μείνω μεταξύ σας και κήρυξα εσάς το Ευαγγέλιον όταν για πρώτη φοράν ήλθον προς σας. 14. Και εσείς τότε των πειρασμών μου, των οποίων ήχων εις το σώμα μου, δεν εξουθενήσατε, ούτε με αηδιάσατε δι' αυτόν, αλλά με δέχθητε σαν άγγελον Θεού, όπως θα εδέχεστε τον Ιησούν Χριστόν. 15. Πόσο λοιπόν μεγάλος ή το μακαρισμός, τον οποίον σας εμακάριζαν δια την διάθεση και προθυμία που εδείξατε τότε εις εμέ. Δικαίως δε σας επενούσαν και σας εμακάριζαν, διότι δίδω μαρτυρίαν δια σας, ότι αν ή το δυνατόν και τα μάτια σας ακόμη θα ευγάζατε και θα μου τα εδίδατε, τόσον πολύ με ηγαπάτε. 16. Ώστε τώρα έγινα εχθρός σας επειδή σας λέγω την αλήθεια. 17. Οι ψευδοδιδάσκαλοι δεικνύουν ζήλον και ενδιαφέρον προς σας, όχι προς καλών σκοπών, αλλά θέλουν να σας αποκλείσουν από το αληθές Ευαγγέλιον, για να δεικνύετε ζήλον και αφοσίωσιν εις αυτούς. 18. Είστε δηλαδή ζηλευτοί και ποθητοί. Καλόν δε είναι να γίνεστε ζηλευτοί πράττοντες το καλόν και προοδεύοντες εις την αρετήν πάντοτε και όχι μόνον όταν είμαι παρόν. Σας γράφω έτσι, διότι τώρα που είμαι απόν, εξεφύγατε από τον δρόμο που σας κάνει αληθινά ζηλευτούς. 19. Παιδάκια μου, που σας αναγέννησα πνευματικός και που ξαναδοκιμάζω τώρα πόνους και οδύνας για την αναγέννησή σας, έως ότου ο χαρακτήρ του Χριστού μορφωθεί μέσα σας. 20. Ναι, πονώ και τώρα δια σας. Ήθελα δε να παρευρίσκομαι μεταξύ σας τώρα και να αλλάξω τον τόνο της φωνής μου εις θρήνων, διότι ευρίσκομαι εις απορίαν δια σας και δεν ξέρω πώς να σας ομιλήσω. Στίχη 21-31. Η ιστορία του Ισμαήλ και του Ισαάκ αλληγορικός αποδεικνύει το ανοφελές της στηρίσεως του Μωσαϊκού νόμου. 21. Και αν τα δάκρυά μου δεν σας πείθουν, προσέξτε εις τα λογικά μου επιχειρήματα. Είπατε μου σεις οι οποίοι θέλετε να είστε υπό τον νόμον, δεν ακούετε τι λέγει ο νόμος. 22. Σας κάνω την ερώτηση αυτήν, διότι έχει γραφεί στον νόμον ότι ο Αβραάμ απέκτησε 2 ιούς, έναν ιόν από την δούλην Άγαρ και έναν ιόν από την ελευθέραν Σάραν. 23. Αλλομέν ιός που εγεννήθη από την δούλην εγεννήθη φυσικός κατά τον νόμον της σαρκός, ο δε ιός που εγεννήθη από την ελευθέραν εγεννήθη δυνάμει υποσχέσεως που έδωκεν ο Θεός στον Αβραάμ. 24. Αυτά όμως έχουν αλληγορική έννοια, δηλαδή είναι μεν γεγονότα ιστορικά, αλλά συγχρόνως επροτύπωναν και προεικόνιζαν γεγονότα και αληθείας της Καινής Διαθήκης. Διότι οι 2 αυτές γυναίκες, η Άγαρ και η Σάρα, είναι τύποι των 2 διαθήκων. Η μεν μία διαθήκη είναι εκείνη που εδόθη από το όρος Σινά, η οποία γεννά τέκνα για να ευρίσκονται στην δουλεία και η οποία προτυπώνεται από την Άγαρ. 25. Προτυπώνεται δε η διαθήκη εκείνη από την Άγαρ, διότι το Σινά που καλείται και Άγαρ είναι όρος στην Αραβία, όπου κατοικούν οι απόγονοι της Άγαρ. Αντιστοιχεί δε και προτυπώνει την επίγειον Ιερουσαλήμ, στην οποία εδόθη ο νόμος του Σινά. Η δε επίγειος Ιερουσαλήμ είναι δούλη μετά των κατοίκων της, όπως δούλη ήτο και η Άγαρ. 26. Η δε άνω επουράνιος Ιερουσαλήμ, η θριαμβεύουσα εν ουρανής και η επιγής στρατευωμένη, αλλά στους ουρανούς καταλήγουσα εκκλησία είναι ελευθέρα. Αυτή είναι μητέρα όλων ημών των χριστιανών. 27. Είναι δε μητέρα όλων μας, διότι έχει γραφεί από τον Ισαΐαν. Εμφράνθη τη σύ ο Εκκλησία, η οποία προτού έλθει ο Χριστός και προτού να δοθεί το Άγιον Πνεύμα η σωστήρα και δεν εγένα στέκνα. Βγάλε φωνήν και βόησον με πολλήν χαράν, σύ που δεν εκυλοπώνεις. Διότι τα τέκνα σου που είσαι έρημος από άνδρα και παιδιά, είναι περισσότερα παρά τα τέκνα της επιγείου Ιερουσαλήμ, η οποία εγνώριζε τον αληθινόν Θεόν και σχετίζεται με Αυτόν και παρουσιάζεται έτσι ότι έχει άνδρα. 28. Εμείς δε αδελφοί, όσοι πιστεύσαμεν στον Χριστόν, είμεθα τέκνα επαγγελίας, όπως και ο Ισαάκ γεννήθη σύμφωνα με την υπόσχεση του Θεού προς τον Αβραάμ. 29. Αλλά καθώς τότε ο Ισμαήλ που εγεννήθη κατά τους φυσικούς της σαρκός νόμους επεβουλεύεται τον Ισαάκ που εγεννήθη υπερφυσικός εξ επαγγελίας, έτσι και τώρα.
Οι δια του Χριστού πνευματικοί απόγονοι του Αβραάμ καταδιώκονται από τους αρχικούς απογόνους του. 30. Τι λέγει όμως η Γραφή? Είπεν ο Θεός στον Αβραάμ: εκδίωξε την δούλην Άγαρ και τον ιόν της Ισμαήλ, διότι δεν θα αποκτήσει κληρονομικά δικαιώματα και ο ιός της δούλης όπως ο ιός της ελευθέρας. 31. Το συμπέρασμα δε που βγαίνει από όσα είπομεν, αδελφοί, είναι ότι δεν είμαι θα τέκνα δούλης είτε της επιγείου Ιερουσαλήμ, αλλά τέκνα της ελευθέρας είτε της εκκλησίας που είναι Ιερουσαλήμ επουράνιος. Κεφάλαιον Ε, σελίδα 760, στίχη 1 έως 12. Η περιτομή ανωφελής, μόνον η πίστης ισχύει. 1. Μείνατε λοιπόν στερεοί εις την εκ των τυπικών διατάξεων του νόμου ελευθερίαν, την οποίαν μας ελευθέρωσε ο Χριστός, και μη υποκύπτετε πάλιν εις ζυγών δουλείας. 2. Ιδού εγώ Παύλος, ο κατευθείαν υπό του Χριστού εκλεγής Απόστολος, σας λέγω ότι εάν περιτέμνεστε, ο Χριστός τίποτε δεν θα σας ωφελήσει. 3. Παρέχω δε και πάλιν τη βεβαίωση ενώπιον του Θεού εις κάθε άνθρωπον που περιτέμνεται, ότι οφείλει και έχει χρέος να τηρήσει όλων των νόμων, αφού με την περιτομήν που λαμβάνει προτιμά τη δια του νόμου δικαίωσιν από την δικαίωσιν που δίδει ο Χριστός. 4. Απεξενώθητε από τον Χριστόν σεις, οι οποίοι προσπαθείτε να δικαιωθείτε διαμέσου του νόμου. Εγίνατε έκπτωτοι από την χάριν και δεν ομοιάζετε πλέον προς ημάς. 5. Διότι εμείς οι άλλοι δια του Αγίου Πνεύματος που έχουμε μέσα μας, περιμένομεν χωρίς δισταγμόν τα αγαθά, τα οποία η εκπίστεως δικαίωσης μας υπόσχεται, και ελπίζομαι να τα λάβουμε δυνάμει της πίστεως ταύτης και μόνον. 6. Διότι δι' εκείνους που δια της πίστεως ενώθησαν με τον Ιησούν Χριστόν, ούτε η περιτομή έχει καμία ενισχύν προς δικαίωσιν, ούτε η ακροβιστία, αλλά ισχύει μόνον πίστης, η οποία αποδεικνύεται ζωντανή και ενεργός με τα έργα της αγάπης. 7. Ετρέχατε καλώς σαν αγωνιστέ ακούραστοι στον δρόμο της αληθείας. Ποιος σας εσταμάτησε ώστε να μην πείθεστε τώρα στην αλήθεια του Ευαγγελίου και να μην θεωρείτε αρκετήν δια τη σωτηρίαν σας την υπακοήνη των Χριστών? 8. Η ισχυρογνωμοσύνη που δεικνύεται ώστε να μην πείθεστε στην αλήθεια δεν προέρχεται από τον Κύριον που σας καλεί στην αιώνιον δόξαν. 9. Ή μήπως θεωρείτε ως ασήμαντον το να επιστρέφετε πάλιν εις τον νόμον με την περιτομήν που λαμβάνετε? Ο λίγον προζήμιον κάνει ένζυμον όλην την μάζαν της ζήμης. Έτσι και ο λίγα ψευδή φρονήματα ή μπορούν να αποπλανήσουν εντελώς από την αλήθεια. 10. Αλλά όχι, σεις δεν θα αποπλανηθείτε. Εγώ έχω δια σας πεποίθηση την οποία μου εμπνέει η σχέση και η κοινωνία μου με τον Κύριον, ότι δεν θα δεχθείτε άλλο φρόνημα παρά το φρόνημα της αληθείας που εδιδάχθητε. Εκείνος όμως ο οποίος σας ταράσει με τας ψευδοδιδασκαλίας του, θα βαστάσει ως φορτίον βαρύ την δικαίαν κατάκριση του Θεού, οποιοσδήποτε κι αν είναι. Είναι δε τόσο ανειλικρινείς και συκοφάντε αυτοί που σας ταράτουν, ώστε φτάνουν μέχρι του να διαδίδουν ότι και εγώ τώρα έχω κηρυχθεί υπέρ της περιτομής. 11. Αλλά αν εγώ, αδελφοί, κηρύττω και τώρα ότι είναι αναγκαία η περιτομή, όπως εκήρυτα περί αυτής προτού να κληθώ στο αποστολικό αξίωμα, διότι να καταδιώκομαι ακόμη από τους Ιουδαίους? Δεν υπάρχει πλέον λόγος φιλονικίας μεταξύ εμού και των Ιουδαίων, και συνεπώς έχει πάυσει το σκάνδαλο το οποίο προκαλεί μεταξύ των Ιουδαίων το κήρυγμα περί του σταυρικού θανάτου του Χριστού, το οποίο καταργεί των νόμων. 12. Αλλά όχι, εγώ δεν κηρύττω την περιτομήν. Ας λέγουν και κάμνουν ό,τι θέλουν αυτοί που συκοφαντούν και εμέ και το Ευαγγέλιον. Εάν θέλουν, όχι μόνο να σπεριτμηθούν, αλλά και ας ακροτηριαστούν διευνοχισμού αυτοί που σας αναστατώνουν. Στίχη 13-21. Η σάρξ επιθυμεί κατά του πνεύματος, το δε πνεύμα κατά της σαρκός. 13. Αγανακτώ εναντίον των, διότι εσείς αδελφοί προσεκλήθητε από τον Κύριον για να είστε ελεύθεροι από κάθε δουλείαν. Μόνον προσέξατε μήπως εκλάβετε την ελευθερία ως πρόφασιν για να ζείτε κατά τας επιθυμίας της σαρκός. Αλλά τουναντίον πρέπει να γίνεστε δούλοι μεταξύ σας ο ένας εις τον άλλον δια της ασκήσεως της ανιδιοτελούς χριστιανικής αγάπης. 14. Διότι μη το λησμονείτε,
Όλος ο νόμος εκτελείται και τηρείται πλήρως με ένα λόγο, δηλαδή με το παράγγελμα «Θα αγαπάς τον πλησίον σου όπως αγαπάς τον εαυτόν σου». 15. Εάν όμως αντί να αγαπάστε, δαγκώνετε και κατατρώγετε ο ένας τον άλλον, προσέχετε μήπως αφανιστείτε μεταξύ σας ο ένας από τον άλλον. 16. Με αυτά δε που λέγω εννοώ ότι πρέπει να συμπεριφέρεστε σύμφωνα με τις εμπνεύσεις του Αγίου Πνεύματος και τότε δεν θα εκτελέσετε επιθυμία της σαρκός και συνεπώς δεν θα δαγκώνει ο ένας τον άλλον, ούτε θα υπάρχει μίσος μεταξύ σας. 17. Ναι, δεν θα εκτελέσετε επιθυμία της σαρκός, διότι η κατωτέρα φύσης μας που δουλεύει στις επιθυμίες της σαρκός επιθυμεί εναντίον της ανωτέρας πνευματικής φύσεώς μας που εμπνέεται από το Άγιον Πνεύμα. Αλλά και η ανωτέρα αυτή φύσης μας επιθυμεί εναντίον της κατωτέρας φύσεώς μας. Τα δύο δε αυτά, είτε η σάρξ και το πνεύμα, είναι εναντία το ένα προς το άλλο, ούτως ώστε να μην πράτετε χωρίς αντίδραση εκείνα που θέλετε. Ούτε το κακό χωρίς αντίδραση, διότι εξεγείρεται τότε μέσα σας η φωνή της συνειδήσεως, ούτε το αγαθόν, διότι πολλάκις πρέπει να βιάσετε τον εαυτόν σας για να το πράξετε. Όταν λοιπόν κυριαρχήσει μέσα σας το πνεύμα, η σάρξ με τας επιθυμίας της θα υποταχθεί και εσείς δεν θα τελέσετε ποτέ επιθυμίαν σαρκός. 18. Έτσι λοιπόν εξάγεται το συμπέρασμα ότι εάν φέρεστε και οδηγείστε από το Άγιον Πνεύμα, ώστε πάντοτε να κυριαρχούν μέσα σας εανώτερε πνευματικές δυνάμεις σας, δεν είστε κάτω από τον ζυγόν και την καταδίκη του νόμου. Επειδή πλέον θα είστε ελεύθεροι από τις επιθυμίες της σαρκός, δεν θα έχετε ανάγκη από τη συμβουλή και τους περιορισμούς του νόμου, ούτε θα υπόκειστε στην κατάραν του νόμου. 19. Τα έργα δέη στα οποία μας παρασύρει η διεφθαρμένη σαρκική προαίρεσής μας είναι φανερά. Είναι δε αυτά μοιχεία, πορνεία, κάθε πράξης ακατονόμαστος που κάνει τον άνθρωπον ακάθαρτον, ακολασία και αχόρταστος μανία προς απόλαυση της ειδονής. 20. Ειδωλολατρεία, μαγεία, διάφοροι εκδηλώσεις έχθρας, φιλονικιών, ζηλοτυπίας, θυμοί, φατριασμοί, διχόνιε, διαφωνίε. 21. Φθόνη, φόνη, μέθε, άσεμνα γλέντια και τα όμοια προς αυτά, δια τα οποία σας προλέγω και τώρα όπως και άλλοτε, όταν σας εκήρυξα το Ευαγγέλιο, σας προείπα ότι όσοι επιμένουν να πράττουν τέτοια αμαρτήματα χωρίς να δείξουν ειλικρινή μετάνοια δε αυτά, δεν θα κληρονομήσουν τη Βασιλεία του Θεού. Στίχη 22-26. Ο καρπός του Αγίου Πνεύματος. 22. Ο καρπός όμως, τον οποίον παράγει το Άγιον Πνεύμα με τον φωτισμό και τη χάριν που χορηγεί στας ψυχάς μας, είναι η αγάπη, η χαρά που προέρχεται από την αγαθήν συνείδηση, η αχώριστος από αυτήν ειρήνη, η ανοχή και η πλατιά καρδία εις τας αδικίας που μας κάνουν οι άλλοι, η αγαθή διάθεση και καλοσύνη, η ευεργετική εκδήλωση και η εξωτερική ευσύς της, η αξιοπιστία εις τους λόγους και τας υποσχέσεις μας. 23. Η πραότης εις κάθε πονηρόν εγκράτεια. Κατά των ανθρώπων αυτών που έχουν τα αρετάς αυτάς δεν ισχύει νόμος. 24. Όσοι δε ανήκουν πράγματι στον Χριστόν, ενέκρωσαν των σαρκικών άνθρωπων με τα πάθη και τας επιθυμίας του. 25. Εάν ζώμεν σύμφωνα προς τις εμπνεύσεις του Αγίου Πνεύματος, ας συμπεριφερόμεθα και σύμφωνα με τις απαιτήσεις του Πνεύματος και όχι κινούμενοι από ελαττήρια ιδιοτελείας και ματαιοδοξίας. 26. Ας μη γινόμεθα ματαιόδοξοι, προκαλούντες ο ένας τον άλλον εις φιλονικίας και φθονούντες ο ένας τον άλλον. Κεφάλων Σιγματάφ, σελίδα 764, στίχη 1-5, ανοχή και ταπεινοφροσύνη. 1. Σας κάνω προσεκτικούς δια την ματαιοδοξίαν και των φθόνων, διότι η αδυναμία των ασθενών αδελφών γίνονται αφορμή για να εκδηλώνει ο ένας και ο άλλος την φιλαρχία του. Όχι αδελφοί, και αν από αδυναμίαν περιπέσει κανένας άνθρωπος εις κάποιο αμάρτημα, σύση πνευματικός ισχυρή, διορθώνεται και παιδαγωγείται των τιούτων με πνεύμα πραότητος.
Πρόσεχε δε τον εαυτόν σου, σύ που διορθώνεις τον άλλον, να μην περιπέσεις κι εσύ εις πειρασμόν, είτε παρασυρώμενος εις το αυτό αμάρτημα, είτε κυριευόμενος από ανυπομονησίαν ή από ματαιοδοξίαν και φιλαρχίαν και ανηγένεια από εγωισμόν. 2. Για να ασφαλίζεστε δε από τον κίνδυνο του να πειραχθείτε κι εσείς, υπομένετε ο ένας του άλλου τας ενοχλήσεις που σας γίνονται από τα ελαττώματά του και τας ελλείψεις του, και έτσι με την υπομονητική αυτήν ενοχήν εκπληρώσατε τελείως τον νόμο του Χριστού ή την εντολή της αγάπης. Άνθρωπος που δεν υπομένει φιλαδέλφος την αδυναμία του πλησίον δεν συναισθάνεται ότι έχει και αυτός ελαττώματα, αλλά έχει μεγάλη ιδέα για τον εαυτόν του. Η ιδέα του όμως αυτή είναι ψευδής. 3. Διότι αν νομίζει κανείς ότι είναι κάτι, αυτός με την ιδέα του αυτήν χάνει κάθε αξία ενώπιον του Θεού. Είναι μηδέν ενώπιον του Θεού. Εξαπατά λοιπόν τον εαυτόν του. 4. Δια να μην καταντά δε κανείς εις τέτοιο απατηλών και ψεύτικων δια τον εαυτόν του φρόνημα, ας εξετάσει καλά ο καθένας τα έργα του, αν είναι σύμφωνα προς το θέλημα του Θεού, και τότε όταν θα έβρει τα πράγματα θεάρεστα, θα έχει τον λόγο της καυχήσεώς του αποβλέπων στον εαυτόν του μόνον και όχι στην έλλειψη του άλλου. 5. Διότι κατά την ημέρα της κρίσεως ο καθένας θα βαστάσει το φορτίο όχι των ξένων αλλά των ειδικών του αμαρτιών. Στίχη 6-10. Το καλόν προς πάντας. 6. Ας σας δώσω τώρα και μερικάς άλλας οδηγίας και συμβουλάς, για να κλείσω με αυτά στην επιστολή μου. Εκείνος που διδάσκεται και κατηχείται των λόγων της αληθείας, ας κάνει μέτοχον εις όλα τα αγαθά του τον κατηχητήν διδάσκαλόν του. 7. Μην πλανάστε. Ο Θεός κατά την ημέρα της κρίσεως δεν εξαπατάται, ούτε μπορεί κανείς να τον εμπέξει, διότι εκείνο που θα σπείρει ο άνθρωπος, τούτο και θα θερήσει. 8. Διότι εκείνος ο οποίος σπείρει σαν εις άλλο χωράφι στην σάρκα του και ενεργεί σύμφωνα με τας επιθυμίας αυτής, αυτός από τα έργα της σαρκός θα θερήσει φθοράν και κόλασιν αιώνιον. Εκείνος δε πάλιν που εργάζεται έτσι ώστε τα έργα του να είναι καρπός του πνεύματος, αυτός από τα έργα του πνεύματος θα θερήσει ζωήν αιώνιον. 9. Ας μη απαυδίζομεν δε όταν κάνομεν το καλόν, διότι εις καιρών ορισμένων θα θερήσομεν τους καρπούς των κόπων μας, εάν δεν αποκάμωμεν τώρα αλίμεθα ακούραστοι στο αγαθόν. 10. Συνεπώς, έως ότου ευρισκόμεθα στην παρούσαν ζωήν που μόνον εις αυτήν έχουμε καιρόν προς αγαθοεργίαν, ας εργαζόμεθα το αγαθόν προς όλους, μάλιστα δε προς εκείνους τους οποίους η πίστης μας τους κατέστησε οικείους και αδελφούς. Στίχη 11-18. Το καύχημα του Παύλου είναι ο Σταυρός του Χριστού. 11. Είδετε με πόσον μεγάλα γράμματα σας έγραψα με την ιδίαν μου χείρα. 12. Όσοι θέλουν να ευπροσωπήσουν και να αρέσουν εις ανθρώπους για πράγματα που αναφέρονται στην σάρκα, αυτοί σας παρακινούν και σας παραπείθουν να περιτέμνεστε μόνο και μόνον για να μην καταδιώκονται από τους Ιουδαίους δια το περί του Σταυρού του Χριστού κήρυγμα. 13. Ό,τι δε δι' αυτό και μόνον σας αναγκάζουν να περιτέμνεστε, αποδεικνύεται από το ότι ουδέ αυτοί οι οποίοι έχουν περιτμηθεί φυλάτουν τας τελετουργικάς διατάξεις του νόμου, τας καθάρσεις δηλαδή και τας ζωοθυσίας. Αλλά θέλουν σεις να περιτέμνεστε, για να καυχηθούν για την ειδική σας σάρκα, ότι δηλαδή σας έπεισαν να δεχθείτε την περιτομήν. 14. Εγώ όμως δεν κινούμαι από τέτοια μαρτωλά ελαττήρια. Μη γέννητο ποτέ εγώ να καυχηθώ δια τίποτε άλλο, παρά δια το ότι δι' εμέ έλαβε δούλου μορφήν και σταυρώθη δια τη σωτηρίαν μου ο Ιησούς Χριστός. Μόνον καύχημά μου είναι του Κυρίου ο σταυρικός θάνατος, δια της πίστεως δε εις των θάνατων αυτών έχει νεκρωθεί και έχει χάσει τη δύναμή του ως προς εμέ ο κόσμος, αλλά και εγώ έχω νεκρωθεί ως προς τον κόσμο. 15. Είμαι δε νεκρωμένος ως προς τον κόσμο και τίποτε από αυτόν ούτε με δελεάζει ούτε με φοβίζει, διότι εν τη μετά του Χριστού κοινωνία και ενώση ούτε η περιτομή έχει καμία αξία ούτε η ακροβιστία, αλλά ισχύει η νέα κτήσης και δημιουργία, δηλαδή η αναγέννησης που δίδεται εις κάθε πιστόν δυνάμει της απολυτρωτικής θυσίας του Σταυρού. 16.
και εις εκείνους που θα ακολουθήσουν τη διδασκαλία αυτήν περί της νέας κτήσεως και θα έχουν αυτήν ως μέτρον και υπόδειγμα για να συμμορφώσουν προς αυτήν τη ζωή τους, ήθε να είναι ειρήνη και έλεος επάνω τους και εν γέννη επάνω εις το νέο Ισραήλ της χάριτος, εις των νέων λαών που δια της πίστεως έγινε εκλεκτός εις των Θεών και αντικατέστησε τον παλαιόν κατά σάρκα Ισραήλ. 17. Εις το εξής, ας μη μου παρέχει κανείς σκόπους και ενόχλησιν, ζητών απολογίαν από εμέ όσα πράττω. Διότι εγώ βαστάζω εις το σώμα μου τα σημάδια των πληγών, τας οποίας υπέστην δια των Κύριων Ιησούν. Και πληγέ αυτέ είναι η απολογία μου. 18. Η χάρις του Κυρίου μας Ιησού Χριστού ήθε να ενισχύει και να ενδυναμώνει, αδελφοί, τας πνευματικά σας δυνάμεις, ώστε να διατηρείτε πάντοτε τον αγιασμό που σας έδωκε το Άγιον Πνεύμα. Αμήν. Τέλος της προς Γαλάτας επιστολής, σελίδα 766.